Το βίντεο που μόλις ξεκινήσατε να παρακολουθείτε αποτελεί το πρώτο βίντεο μιας εκπληκτικής σειράς στην οποία θα μάθετε πράγματα που ελάχιστοι γνωρίζουν. Γιατί μιλάω έτσι? Για παράδειγμα, γιατί ο Ποπάι ονομάστηκε έτσι, το άγαλμα της ελευθερίας τι χρώμα έχει στην πραγματικότητα, πού υπέγραψε το πρώτο του συμβόλαιο ο Μέση, ο Σιλβέστερ Σταλόνε γιατί μιλάει έτσι, ο Ρόμπερτ Ντάουνι Τζούνιορ είχε μπλεξίματα με τον νόμο, ο Άρνολντ Σβαρτζενέγκερ ποιο ρόλο ήταν να παίξει στον πρώτο εξολοθρευτή, και άλλα πολλά που θα τα δείτε στη συνέχεια. Πάμε να δούμε. Ο Ποπάι ονομάστηκε έτσι επειδή το ένα μάτι του ήταν πιο πεταχτό από το άλλο, το οποίο ήταν και κλειστό άλλωστε. Ο δημιουργός του χαρακτήρα του Ποπάι εμπνεύστηκε από έναν πραγματικό άνθρωπο, τον Φρανκ Ρόκι Φιγκάλ, ο οποίος ήταν ναύτης και όπως βλέπετε έχει τα ίδια χαρακτηριστικά. Το άγαλμα της ελευθερίας αποτελεί δώρο από το γαλλικό λαό προς τον λαό της Αμερικής και σχεδιάστηκε από τον Γάλλο Φρεντερίκ Ογκούστ Μπαρτολντί και το μεταλλικό του πλαίσιο κατασκευάστηκε από τον Γκούσταβ Έιφελ, τον άνθρωπο που κατασκεύασε και τον πύργο του Άιφελ. Ένα σπασμένος κρίκος και μια αλυσίδα στα πόδια του αγάλματος καθώς περπατάει μπροστά μνημονεύουν την πρόσφατη εθνική κατάργηση της δουλείας. Το άγαλμα βρίσκεται στην είσοδο του λιμανιού της Νέας Υόρκης και καλωσορίζει τους επισκέπτες. Ο Ντόναλντ Τραμπ πάλι τους διώχνει. Αρχικά το άγαλμα είχε σκούρο χάλκινο χρώμα, από τις αρχές όμως του 1900 σχηματίστηκε μια πράσινη πατίνα η οποία ονομάζεται και verdigris και οφείλεται στην οξύδωση του χαλκού. Ο πυρσός αφαιρέθηκε και αντικαταστάθηκε το 1986 από το σημερινό και καλύπτεται από χρυσό 24 καρατίων. Οι 7 ακτίνες στο κεφάλι σχηματίζουν ένα φωτοστέφανο το οποίο αποτελεί επίκληση προς τον ήλιο, τις 7 θάλασσες και τις 7 υπήρους. Η φλόγα αποτελεί το φως της ελευθερίας που διαφωτίζει τον κόσμο. Messi. Oh, brilliant skill from Lionel Messi. Surging forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is! Γνωρίζετε ότι ο Λιονέλ Μέση διεγνώστη σε μικρή ηλικία με ανεπάρκεια αυξητικής ορμόνης. Οι γιατροί έλεγαν ότι το ύψος του θα φτάσει maximum το 1,5 μέτρο. Καμία ομάδα δεν αναλάμβανε το κόστος θεραπείας του, το οποίο ήταν υψηλό, αλλά και τη μόρφωσή του. Ευτυχώς που τον ανακάλυψε η Μπαρτσελώνα, η οποία ανέλαβε και το κόστος θεραπείας και τη μόρφωση. Μέχρι όμως να φτάσει ο Μέση στο επίπεδο που τον γνωρίσαμε και να γίνει ο καλύτερος παίκτης στον κόσμο, η καριέρα του πέρασε από πολλά εμπόδια. Ένα εξ αυτών ήταν ότι το πρώτο του συμβόλαιο το υπέγραψε σε μία χαρτοπετσέτα, πράγμα για το οποίο ο πατέρας του φυσικά παραπονέθηκε, αλλά δεν μπορούσε να κάνει κι αλλιώς. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα τα ξέρετε, τα έχετε δει, είναι πλέον ιστορία. I'll be back. Το σενάριο του εξολοθρευτή ήταν στα συρτάρια του James Cameron για 10 ολόκληρα χρόνια. Αρχικά, ο Άρνολντ Σβαρτζενέγκερ ήταν να παίξει το ρόλο του Κάιλ Ρίς, του προστάτη δηλαδή της Σάρα Κόνορ, και ο Τζέι Σίμψον το ρόλο του εξολοθρευτή. Ευτυχώς δεν έπιθαν για τους ρόλους τους και η συνέχεια είναι όπως την ξέρουμε. Αυτό που μόλις είδατε ήταν το λειτουργικό σύστημα του Apple II, του ηλεκτρονικού υπολογιστή που είχε φτιάξει ο Steve Jobs. What day is it? The date? 12th May, Thursday. What year? 12 Μαΐου του 1984 φυσικά ήταν Σάββατο και όχι Πέμπτη. Το σενάριο είχε γραφτεί για να βγει ταινία το 1983, όπου ήτανε Πέμπτη, αλλά τελικά βγήκε το 1984. Επίσης,
Η Σάρα Κόνορ την ώρα που χτυπάει την κάρτα της στο εστιατόριο για να ξεκινήσει τη δουλειά της, γράφει επάνω 19 Μαΐου. Ο εξολοθρευτής υποτίθεται ότι έφτασε στις 12 Μαΐου και αμέσως ξεκίνησε να σκοτώνει τη μία κοπέλα μετά την άλλη. Πώς περάσαν 7 μέρες? You're dealing with an expert, with guns, with knives, with his bare hands. Rambo was the best. Το σενάριο της ταινίας Rambo The Last Blood προοριζόταν για την ταινία Rambo του 2008. Ένα μέρος του χρησιμοποιήθηκε όμως για την ταινία Απρόσκλητος επισκέπτης με τον Jason Statham, στην οποία ήταν παραγωγός ο Sylvester Stallone. Η ταινία Rambo The Last Blood υποτίθεται ότι θα είναι η τελευταία της σειράς, αλλά η πρώτη στην οποία ο Sylvester Stallone παίζει χωρίς μακριά μαλλιά. Όπως έχετε παρατηρήσει όλα αυτά τα χρόνια, το στόμα του Sylvester Stallone έχει πάρει τα φάλτσα του. Αυτό οφείλεται στο εργαλείο της κουτάλας, το οποίο χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια του τοκετού. Από λάθος χειρισμό χτύπησαν ένα νεύρο στο κεφάλι του Sylvester Stallone, το οποίο δημιούργησε παράλυση στη δεξιά πλευρά του προσώπου του και γι' αυτό μιλάει με αυτόν τον ιδιαίτερο τρόπο και με το στόμα πάντα λίγο πιο στραβό. Στην αρχή της καριέρας του έπαιξε σε ταινία soft porno για $200 μόλις. Όπως είχε πει σε συνέντευξή του, είχε φτάσει σε τόσο απελπιστική κατάσταση που κοιμόταν για μία εβδομάδα στο σταθμό λεωφορείων της Νέας Υόρκης. Και όπως έχει δηλώσει, αν δεν έκανα το Ρόκι, σίγουρα θα έκλεβα. Η μητέρα του, ως αστρολόγος που ήταν, προέβλεψε την επιτυχία του. Ο Σταλόνε έχει βραβευτεί με Όσκαρ καλύτερης ταινίας για την ταινία Ρόκι νούμερο 1 και έχει βραβευτεί ως ο χειρότερος ηθοποιός για διάφορες ταινίες, ενώ προτάθηκε για άλλες 30. Μία φορά βραβεύτηκε ως χειρότερος ηθοποιός της δεκαετίας του 80 και μία ως χειρότερος ηθοποιός του αιώνα. Ο Ρόμπερτ Ντάουνι Τζούνιορ έκανε τον ντεμπούτο του στην ηλικία των 5 ετών το 1970 στην ταινία του πατέρα του Pound και από τότε δουλεύει στον κινηματογράφο και την τηλεόραση σταμάτητα. Το 1970 προτάθηκε για Όσκαρ πρώτου ανδρικού ρόλου στην ταινία Chaplin, μια καταπληκτική ταινία που πρέπει να δείτε, και βραβεύτηκε τελικά με το βραβείο BAFTA. Από το 1996 έως το 2001 είχε προβλήματα με τον νόμο λόγω ναρκωτικών και αλκοολισμού, πράγμα το οποίο τον οδήγησε στη φυλακή. Ο πατέρας του μάλιστα ήταν ο πρώτος που του χορήγησε μαριχουάνα στην ηλικία των 8 ετών. Πατέρα, να σου πετύχει. Από το 2003 έκανε προσπάθειες να απεξαρτηθεί και τελικά τα κατάφερε, βάζοντας την καριέρα του σε νέα τροχιά. Το περιοδικό Time τον έχει τιμήσει ως έναν από τους 100 σημαντικότερους ανθρώπους. Το 2008 στην πρεμιέρα του Iron Man στην Ιαπωνία, οι αρχές δεν του επέτρεψαν την είσοδο στη χώρα λόγω του κακού παρελθόντος του. Εκεί υπάρχουν νόμοι και όλοι είναι ίσοι. Αυτό ήταν το πρώτο μας επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε, συγχωρήστε μας τυχόν λάθη. Περιμένω τα σχόλιά σας και τις παρατηρήσεις σας και ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο με ακόμα πιο ενδιαφέροντα πράγματα. Ευχαριστώ πολύ.